Έχω φτάσει σε μια παραλία που έρχεσαι μόνο με σκάφος ή αν έχεις πρόσβαση στα ιδιωτικά σπιτάκια από πάνω, που είναι πανάκριβα, αλλά ναι, μπορείς να κλείσεις τη διαμονή, έχει ιδιωτική σκαλίτσα, κατεβαίνεις. Εγώ έρθω με το καγιάκ. Τελείως ερημική παραλία. Και οι πανέξυπνοι επισκέπτες που έρχονται εδώ πέρα, το μόνο που βρήκαν να κάνουν εδώ πέρα είναι αυτό. Δηλαδή, πόσο βλάκας πρέπει να είσαι για να έρθεις σε ένα τέτοιο μέρος και να κάνεις αυτό. Δηλαδή, πήγε και εκεί μέσα και έγραψε, ρε παιδιά. Πραγματικά αδυνατό να καταλάβω τους ανθρώπους. Είσαι σε αυτό το μέρος και κάνεις γκράφιτι στα βράχια, ρε φίλε. Στα βράχια, γάμο το. Να μην πω τίποτα άλλο.